Μην ξέρα πριν γεννηθώ, θα τα δω όλα αυτά. Θα λέγα όχι ευχαριστώ, μα δεν θα πάρω τελικά. Αρχές μου δώσαν οι δικοί μου και ιδανικά που βάζω την υπογραφή μου κι όλα αυτά τα θετικά. Θα πάω την πατρίδα μου να δω τον Θεό, αν και ποτέ μου δεν τον είδα να περνάει από εδώ. Θα προσέχω για να έχω, να βλέπω σειρά, μα με τα δύσκολα να τρέχω, να την κάνω όλα. Όπως έπρεπε να κάνω πιάνω και γαλλικά, και με τα παραπάνω θα έρθουν όλα μαγικά. Πανεπιστήμια να βγάλω, να μαθανικά, βιογραφικό μεγάλο, θα το σίγουρα. Hey, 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 ooh. Hey, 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 ooh. Όταν μου στέλνανε μικρή να μάθω μόνιο, που να ξέρα πως θα με βρει ένα μνημόνιο, κι αφού σε όλους πια χρωστάμε και δεν έχουμε να πάμε, τα δανεικά θα μαγειρέψω, θα τα κάνω πανέ. Τώρα που είπαμε ξανά στο μέσο πρόθεσμο, ναι. No, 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 no. Μαλακά. Μαλακά. Κρυξαλά και μουσακά. Danica, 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 Danica,